Χαίρετε φίλες και φίλοι, επειδή κάποια κουβέντα έχει ανοίξει τώρα τελευταία σχετικά με το θέμα αυτό το τραγούδι του Light που κυκλοφόρησε τελευταία, θα ήθελα να το συζητήσουμε λίγο το θέμα, αν θέλετε κι εσείς, και καταρχάς να ξεκαθαρίσω ότι είμαι υπέρ. Ας δούμε τα δεδομένα. Τα δεδομένα είναι τα εξής. Το πρώτο δεδομένο είναι ότι είμαστε σε αυτό το σημείο του βίντεο που σας λέω. Αν θέλετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι, αν κάνετε εγγραφή στο κανάλι, να πατήσετε το καμπανάκι να σας έρχονται ειδοποιήσεις για το πότε ανεβάζω το νέο βίντεο. Ή αν δεν θέλετε να κάνετε τίποτα από όλα αυτά, μπορείτε να έρθετε στις παραστάσεις μου που παίζω τις Τετάρτες του Μαΐου, στο Friday, στο Σύνταγμα, ή να έρθετε στην Βαρκελόνη την Παρασκευή που παίζω στις 9 Μαΐου στο Μελωδία, ή αν δεν σας αρέσει εκεί να έρθετε στα Άγραφα, στο Ορειβατικό Καταφύγιο Καραμαλόλη που παίζω στις 16 του μήνα, ή αν δεν σας αρέσει εκεί να έρθετε στο Accessible Comedy Nights που κάνουν οι Cool Creeps στην Τεχνόπολη. Εγώ παίζω στις 20, έχει παράσταση και στις 21. Ελάτε στις 21. Ή μετά να έρθετε στο τέλος του μήνα στην Πάτρα στις Αναιρέσεις, στις 31 του μήνα. Αλλά κάντε ό,τι θέλετε. Και να έρθουμε και στο άλλο το θέμα μας τώρα, το οποίο είναι ποιο είναι αυτό το τραγούδι του Light, με το οποίο ξέσπασε ένας άλλος. Όχι, δεν ξέσπασε ένας άλλος, αυτός ξέσπασε, και με αυτό το τραγούδι σαν αφορμή να δούμε συνολικά και το φαινόμενο της τραπ. Ας πούμε τώρα για τους στίχους της τραπ, τώρα να πούμε πράγματα τα οποία είναι φοβερά. Γιατί μιλάμε για ένα τεράστιο σοκ, δεν το περιμέναμε, δεν περιμέναμε εμείς αυτούς τους στίχους από αυτό το μουσικό είδος, ενός συγκεκριμένου καλλιτέχνη, αυτού του γίγαντα της διανόησης, ενός καλλιτέχνη του επίπεδου του Καρλ Χάιντς Ρουμενίγκε, του Franz Beckenbauer που φουσκώνει μόνος του. Ένας άνθρωπος του ύψους του Σνικ, Γίτσες, Στο, Φτού, Boeing. Ένας φάρος πολιτισμού, ένα μέλος της Ακαδημίας, της Πανεπιστημίου, των δρόμων πέριξ του Ιστορικού Κέντρου. Ένας άνθρωπος που μας έχει φέρει αριστουργήματα έτσι σεξπυρικού επίπεδου, όπως το Τόνι Μοντάνα, που έφερε Τόνι Μοντάνα 2. Αν είναι δυνατόν, η αυτοκρατορία αντεπιτίθεται. Ποιος ξέρει, μπορεί να φέρει και Τόνι Μοντάνα 3. Η επιστροφή των Τζεντάι. Με αυτούς τους στίχους τώρα τους εξαιρετικής ποιότητας, τους εμβληματικούς. Τόνι Μοντάνα στρώνει το πιάτο με χιόνι ή οκ, που κάποια πράγματα δεν μπορούμε να τα πούμε. Που δεν είναι οκ, αλλά οκ. Γιατί τι είναι άλλοι που στρώνει το πιάτο εκεί πέρα με αυτή την κρυσταλλική, ας πούμε, ξέρω εγώ, το νερό σε κρυσταλλική μορφή, το πιάτο. Είναι γυναίκα, όχι βέβαια, είναι εργάτρια. Έχει ταξικό πρόσημο ο στίχος, που εργάζεται στη συγκεκριμένη βιομηχανία. Που πάει να φάει ένα πιάτο φακές και βλέπει το πιάτο εκεί πέρα με χιόνι. Τοπικό, ακραίο, τοπικό φαινόμενο. Ακραίο. Μιλάμε τι εικόνες, ποίηση. Μιλάμε για συνολικά ένα είδος το οποίο εκφράζει πλατιά λαϊκά στρώματα των ανθρώπων που βγήκαν από τα streets. You feel me, nigga? Γιατί έτσι είμαστε εμείς, τα Τρίκαλα ήμασταν έτσι. Το ζούσαμε στα στενά, τους ακαφιά, αυτά τα δύο. Που για αυτή την υπέροχη γλώσσα, ας πούμε, που είναι μισά ελληνικά, μισά του Bronx. Γιατί έτσι το πήραμε εμείς από τους παππούδες μας και πρέπει να έχουμε αυτό, να είμαστε relevant, να έχουμε αυτό το content, να είναι edgy, να μην είμαστε cringe, να βρούμε το σωστό angle, το σωστό take. Να κάνεις ένα beef, να φας ένα beef, ένα βοδινό, να κάνεις ένα dish, να πάρεις τα chains, να πάρεις ένα glock, να φας ένα block, να κάνεις ένα doxing, ένα unboxing. Που θα ήθελα ειλικρινά να δω έναν αγώνα ανάμεσα σε έναν unboxer και έναν επαγγελματία πυγμάχο. Που έτσι μιλάμε εμείς εδώ, λέμε που είναι τα chain σας, που είναι το κρού σας, παραδοσιακά, και τα 40 παλικάρια, τι ήτανε. Να βγω με τη Lambo, τι είναι η Lambo? Είναι η γιαγιά, η σύζυγος του Λάμπη, με ωμέγα. Είναι συγγενής της Lego, της Golfo, που οδηγεί το ομώνυμο αυτοκίνητο. Που είναι συγγενής μαζί τους από Syndication. Πώς λένε οι νέοι, Syndication. Που έχει φέρει αυτό το τραγούδι, το Πόλο, που είναι η πόλη αυτή που είναι κάτω από το βουνό εκεί, του Βιλίου. Που αρχίζει ο καλλιτέχνης έτσι και λέει εγκληματίες, εισοδηματίες. Τα βάζει με την άρχουσα τάξη. Κάναμε ληστείες, έχω κάνει OK. Το παραδέχεται ο άνθρωπος. Και ποιος δεν έχει κάνει OK? Έχω κάνει λιτανίες, κάπνισα OK. Το παραδέχεται, λέει, έκανα λιτανίες γιατί? Λέει, γιατί ήμουνα. Θα δουλέψει αυτό, γιατί να μην. Δεν βρέχει, ας βγάλουμε την εικόνα. Θα βγάλουμε την εικόνα. Γύρω βόλτα, θα δουλέψει. Στους εχθρούς πακέτα έκανα παραγγελίες. Ο άνθρωπος φροντίζει ακόμα και τον εχθρό του να πάει να φάει, του στέλνει food. Βγαίνει από τα Gucci Store, κραπ μες στην τσέπη. Τι έχεις μες στην τσέπη? Κραπ. Χαχαχα, είσαι αστείος Eddie Murphy. Ευχαριστώ, man, ή πώς το λέτε, ευχαριστώ, σκάλια, δεν ξέρω την ορολογία. Κάποια άλλη μάρκα φορτηγού. Switches πάνω στα μπλοκ, πώς λέγεται αυτό το πράγμα, γιατί θεώρησε δεδομένο, ας πούμε. Ο άνθρωπος λέει πρέπει να το αναφέρω εδώ πέρα αυτό, ότι ακούω heavy metal ή ότι πιάνω heavy metal. Χωρίς να ακούω heavy metal, είναι εκφαντικό φαινόμενο, έτσι. Μιλάμε για ποίηση. Αν είσαι και αν δεν είσαι του δήμαρχου παιδίου, τέτοιο επίπεδου. Διαμάντια πάνω στο AP. Δεν ξέρω τι είναι το AP, είναι ασφάλεια παντζουριού, δεν ξέρω. Και τα διαμάντια πάνω στο παντζούρι θα ήταν φοβερά. Θα προκαλούσαν παντζουρλισμό. Το τμήμα οργανωμένου εγκλήματος με ξέρει. Γιατί είναι καλός άνθρωπος, είναι καλό παιδί. Έχει φίλους παντού, όπου και να πάει. Και μετά πάει στο επόμενο σημείο εκεί πέρα που μιλάει για το επίμαχο θέμα εκεί, το οποίο πραγματικά είναι στίχοι που δεν κάνει καν να τους πω, που τους διαβάζεις και λες είναι OK. Είπα αυτό το πράγμα. OK.
Δηλαδή, το έγραψε αυτό το τραγούδι, το έγραψε στο χαρτί. Δεν το διάβασε άλλος άνθρωπος. Να του πει τι είναι αυτό. Πήγε στο στούντιο, το έγραψε. Ο ηχολήπτης, ο τεχνικός, ο παραγωγός, από την εταιρεία κάποιος να του πει: φίλε μου, αυτό είναι φοβερή ιδέα. Είναι ιδέα επίπεδου, ας πούμε, αυτή που είχαν οι Guns N' Roses εκεί στο Welcome to the Jungle, που λέγανε εδώ τι λείπει από το κομμάτι. Ένας τροχονόμος να σφυρίξει, να δώσει ένα πέναλτι, ένας διαιτητής. Που σε σχέση με τον Light, αυτά που γράφανε οι Guns N' Roses τώρα είναι παιδικά, είναι Δευτέρα κάτι έχω. Μιλάμε τώρα για στίχους που συνολικά έτσι απηχούν πλατιά λαϊκά συναισθήματα. Για τους ανθρώπους, ας πούμε, που είναι κατατρεγμένοι, τους βιοπαλαιστές, που κάνουν μια μάχη άνηση απέναντι στον ισχυρότερο, που δουλεύουν μέρα νύχτα, δηλαδή πίσω από το τιμόνι, λέει κάνω business. Δεν έχει ένα γραφείο ο άνθρωπος, μια καρέκλα. Που συμπεριφέρονται με σεβασμό στον συνάνθρωπο, στη γυναίκα, στον άνθρωπο με αναπηρία. Που λέει ξέρω τι θέλεις. Τι θέλεις, αυτοσεβασμό και αξιοπρέπεια. Που τους ενδιαφέρει για κάποιο λόγο μόνο ένα είδος γαλακτοκομικού προϊόντος, το κασέρι. Για το ζαμπόν τίποτα. Μιλάμε για ανθρώπους λαϊκούς που λένε δεν ξέρω ποιο αμάξι να πάρω για να κολλήσω 5 ώρες στην κίνηση στην Κηφισίας. Μιλάμε για ανθρώπους τώρα που στους στίχους τι λένε: θέλω να βγάλω λεφτά πολλά, δεν με νοιάζει με ποιο τρόπο. Το οποίο είναι τρελό. Είναι η πρώτη φορά που το ακούμε αυτό το πράγμα σαν αφήγηση στην κοινωνία. Δεν υπάρχει. Δηλαδή, ποιος ευθύνεται για το γεγονός ότι τα παιδιά μας, ας πούμε, θέλουν να αντίνονται μόνο με μάρκες? Ποιος? Η τραπ φυσικά που το λένε. Θέλω να μπω στο ηρώδιο, λέει, με Air Max. Γιατί σε κοιτάει το ηρώδιο να δει τι φοράς. Υπήρχε, ας πούμε, αυτός ο καταναλωτισμός πριν την τραπ? Όχι, βέβαια. Πού τα είδαν τα παιδιά αυτά τα πράγματα? Μόνο στην τραπ. Είμαστε εμείς τέτοια κοινωνία καταναλωτική που κρίνουμε την αξία των ανθρώπων μόνο από το εισόδημά τους? Είμαστε τέτοιοι άνθρωποι? Έχουμε σεξισμό εμείς ως κοινωνία? Όχι, βέβαια. Έχουμε μόνο μία γυναικοκτονία το μήνα. Έχουμε μεμονωμένα περιστατικά. Δεκάδες, εκατοντάδες. Είμαστε εμείς σεξιστές? Όχι, βέβαια. Έχουμε μισαναπηρισμό εμείς? Όχι. Απλά δεν έχουμε προσβάσιμα δημόσια κτίρια. Άλλο αυτό. Ο μισαναπηρισμός είναι μόνο στις μπάρες των rappers. Δεν είναι στις ράμπες των πεζοδρομίων. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει μισαναπηρισμός στο γεγονός ότι δεν έχουμε, ας πούμε, κόβονται τα επιδόματα. Για τους ανάπηρους δεν υπάρχει βοήθεια. Δεν υπάρχει κοινωνικό κράτος. Συμμετέχουν και αυτοί στα αναλώσιμά τους συγχρονίως πάσχοντες. Δεν το κάνουμε με μίσος αυτό το πράγμα. Αυτό το έχουμε πει και η κυβέρνηση το έχει πει. Αρμόδια λέει: όποιος δεν προσαρμόζεται, οκ. Να μην μιλάμε αυτά τα πράγματα που λέγονται στην τραπ, τα οποία είναι απαράδεκτα. Δηλαδή κατάπτυστα. Είναι δυνατόν? Θέλεις εσύ, δηλαδή, φίλε μου, να βγάλεις λεφτά με όποιον τρόπο, δεν σε νοιάζει καν? Και είναι αυτός ο τρόπος να το κάνεις? Κάνε το σωστά. Βγήκες εσύ στον δρόμο, ας πούμε, να πουλήσεις μαγκές, ας πούμε, ξέρω εγώ, και τέτοια πράγματα. Δηλαδή, οι άλλοι χαζοί είναι που πήγανε στις κομματικές νεολαίες και μπήκανε σιγά σιγά και ξεκινήσαν από ανώνυμα τρόλ και φτάσανε κάποια στιγμή να έχουν, ας πούμε, αδιευκρίνιστα και ψευδή ποθενέσχες. Δηλαδή, οι άλλοι χαζοί είναι. Δηλαδή, οι άλλοι που πήγανε με το σταυρό στο χέρι, έστω με το τσεκούρι στο χέρι και φτάσανε εκεί. Που σπουδάσανε για να μπορούν τώρα να πούνε ότι θα διαγραφούν οι φοιτητές. Είναι χαζοί. Θες να σε ξέρουν στο τμήμα οργανωμένου εγκλήματος, ενώ μπορείς να είσαι το τμήμα οργανωμένου εγκλήματος? Να μπορείς να βγαίνεις να κάνεις με τα γκάνια ό,τι θέλεις, με το γκάνγκ, να τα στείνεις με τα λάνια, να σκάς στο κλαμπ, να κόβει τη μουσική, να λένε ήρθε ο έλεγχος. Και κάπου να στραβώσει η φάση. Τι θα γίνει? Δεν θα γίνει κάτι. Η τραπ είναι που καταστρέφει την κοινωνία. Η τραπ είναι. Δηλαδή ξεκίνησε αυτό το πράγμα από πού? Από το Σοκράτη. Ο οποίος διεύθυνε τους νέους. Αυτή ήταν η καταγγελία. Ήταν ο πρώτος ράπερ με τέτοιο flow. Που έλεγε μάνε να ξέρω, δεν ξέρω Χριστό. Δεν είχε εμφανιστεί ακόμα. Φέρνω το ραπ και σκάει καυτό. Φέρε το κόνο, θα το πιούμε κι αυτό. Ποιος φταίει για το γεγονός ότι έχουμε παραβατικές συμπεριφορές στα σχολεία μας? Η τραπ εννοείται. Ποιος φταίει? Οι γονείς που δουλεύουν 12 ώρες τη μέρα, βλέπουν τα παιδιά κάποια στιγμή στα 18 και λένε μα δεν τον αναγνωρίζω. Όταν τον είχα δει τελευταία φορά φορούσε πάνες. Ποιος φταίει? Φταίει το γεγονός ότι δεν υπάρχουν σχολικοί ψυχολόγοι, κοινωνικοί λειτουργοί? Ποιος φταίει γι' αυτό? Η τραπ φταίει. Και πιο παλιά η metal και πιο παλιά το ρεμπέτικο και φτάνουμε στο Σοκράτη. Και ήταν αυτό μια τέλεια δικαιολογία όσο κράτησε.